Τσούκα τσούκα μπιέτο, ολέ ολέ. Ay, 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 ay. All I want for Christmas is you. Τώρα εγώ θα βοηθήσω εσάς. Α, και σκυπιτάρι πίσω. Και σκυπιτάρι πίσω. Και σκυπιτάρι πίσω. Oh. Pinpoint artillery, ούτε κύκλους θέλει ούτε τίποτα. Καρφί επάνω του που τρέχουν. Wow. Καταφέραμε να κάνουμε counter spot τα ELC. Που ήταν πιο σημαντικό από όλα τα άλλα. Και δεν καταφέραμε να πάρουμε το παιχνίδι. Και δεν καταφέραμε να πάρουμε το παιχνίδι γιατί το support πάει σύννεφο, φίλε. Εγώ βγάζω το καπέλο, δεν... το καπέλο βγάζω 87, από 89-87 και κάτι. Από 89-87 και κάτι. Είναι επειδή οι ομάδες κάνουν support τρελό. Τρελό support. Ανάβεις μπουράσκο, εξαφανίζεται. Ανάβεις σκυπιτάρι, εξαφανίζεται. Σέτερβου, εξαφανίστηκε. Τρελό support, δηλαδή δεν προλαβαίνω να τους ανάψω, σβήνουν. Έτσι πως πάμε να τα πιάσω 100%, όχι 95%. 100%. Support το ένα πίσω από το άλλο έρχεται και ένα παιχνίδι είναι καλύτερο από το άλλο. Δεν προλαβαίνω να δω. Τόσο τρελό support έχω να δω χρόνια. Η φάση ποια είναι, ότι είναι τόσο τέτοιοι παίχτες που άμα δεν πας να τους σποτάρεις θα αρχίσουν να σε βρίζουν. Γιατί δεν πήγες να σποτάρεις? Γιατί δεν πήγες να σποτάρεις αυτό που εγώ δεν μπορώ να βαρέσω? Γιατί δεν πήγες να σποτάρεις αυτό που εγώ δεν μπορώ να βαρέσω? Γιατί πήγες να σποτάρεις αυτό που δεν έχω skill να κουμπίσω? Νουμπ. Αυτοί θα κάνουν επίθεση. Εμείς θα κάτσουμε πίσω. Για αυτή την ομάδα εγώ θα σας απορτάρω. Βέβαια, εγώ θα κάνω σπορ τώρα σε αυτούς. Βέβαια.
All I want for Christmas is you.